Διακονίας πατάς του Πύρου και του λαού, του Κυρίου δεηθώμε. Των δωρεών αξίους ημάς πίσων, Θεότο και Παρθένε, παρορώσα τα πλημελήματα ημών και παρέχουσα οι άματα, της εμπίστη λαμβάνουσι, την ευλογία σου άχραντε. Σήμερα όμως εμείς νιώθουμε περήφανοι, που ως Έλληνες βλάχοι, τι κάνουμε, προσπαθούμε να διατηρήσουμε τη γλώσσα των παππούδων μας, των πατεράδων μας, έτσι δεν είναι Παπαφώτη? Μια γλώσσα η οποία δυστυχώς κινδυνεύει να σβήσει. Μαζευτήκαμε εδώ για να μάθουμε αυτή τη γλώσσα. Όχι ότι θα γίνουμε καθηγητές, ούτε εγώ είμαι κανένας επαγγελματίας που θα μπορέσω να σας διδάξω έτσι ούτως ώστε να τα μάθετε τέλεια, αλλά τουλάχιστον να μάθουμε μερικές προτάσεις της καθημερινότητας και μερικά τραγούδια τα οποία όταν πηγαίνουμε στα ανταμώματα και σε διάφορες εκδηλώσεις να ξέρουμε τι λένε. Έτσι, για να τιμήσουμε τη γλώσσα των προγόνων μας. Δεν το κάνουμε για κάποιον άλλο λόγο, δεν έχουμε κανέναν απολύτως άλλο λόγο. Θέλουμε να τιμήσουμε τη γλώσσα που οι παππούδες μας και οι πατεράδες μας μιλούσαν. Όλα τα άλλα που πιθανόν να είδατε στο διαδίκτυο, κάτι χαζομάρες, κάτι συκοφαντίες, κάτι αηδίες, κάτι αιμετικά πράγματα ότι τι σκοπό έχει ο Παγανιάς, δεν έχουν καμία σχέση. Εμείς το μόνο που θέλουμε είναι να τιμήσουμε τη γλώσσα των προγόνων μας. Πρώτον θα γράφουμε τα βλάχικα, για να σας τα δείχνω, με ελληνικά γράμματα. Έτσι. Και γιατί δεν τα γράφουμε με ελληνικά? Γιατί μες στην Ελλάδα ζούμε, η Ελλάδα είναι η πατρίδα μας και θα τα γράφουμε με ελληνικά γράμματα. Nu-i de la fiată nică-și nu ginu la noi, nu ginu la noi. Και τώρα θα πει το καλύτερο. La noi ari la soacra rauă, nu va posta stres, nu va posta stres. Λοιπόν, Nu-i de la fiată nică. Μη γελιέσαι κορίτσι μου μικρό. Σνού γινού λανόι. Και μην έρχεσαι σε εμάς. Σε γελιέσαι. Και μην έρχεσαι σε εμάς. Λανόι άρε μούνται ανάτο. Σε εμάς έχει ψηλό βουνό. Σνού βαπώς τα στρέτς και δεν θα μπορέσεις να περάσεις. Πιτρονίκλι βαμιφάκου, πέρδικα θα γίνω, σέου λαβόι βαγίνω. Και εγώ σε εσάς θα έρθω. Ήταν η καψούρα, καταλάβες. Έτσι είπε και εγώ. Και μετά λέει. Νούιν τερίντι λαϊφιάτα νίκα, επανάληψη. Νούιν τερίντι λαϊφιάτα νίκα, σνού γινού λανόι, μην γελιάς κορίτσο μικρό και μην έρχεσαι σε εμάς. Λανόι άρι, βάλει μάρι. Σε εμάς έχει μεγάλο ποτάμι, μεγάλο λάκκο, μεγάλο ρεύμα. Πες κουτό από μπαμιφάκο, ψάρι στο νερό θα γίνω και εγώ σε εσάς θα έρθω. Καψούρα στον εγκέφαλο. Από πεπονιά. Και το τρίτο. Νου είναι τα ρίντι λαϊφιάτα νίκα, μη γελιέσαι κορίτσο μικρός, νου γίνου λανόι και μην έρχεσαι σε εμάς. Λανόι άρι σόακρε αρώου. Σε εμάς έχει κακιά πεθερά. Θα το τελειώσω. Σόακρε αρώου. Συνούβα πώς τα θες και δεν μπορείς να περάσεις καλά. Και λέει αυτή. Σόακρε αρώου. Σνόρε μπούνα, ντόουλι βατριτσέμ σε όλα βοή βαγίνου. Κακιά πεθερά και καλή νύφη, καλά θα περάσουμε και εγώ σε εσάς θα έρθω. Καλό. La noi are la soacra rauă, nu va posta stres, nu va posta stres. Soacra rauă, la soră bună, au libat. Și eu la voi,